Εσύ την έκλεισες. Κοίτα πάμε για άλλο. Ναι, είναι πιο μεγάλο. Θέλω πάμε για άλλο είναι. Βγήκε καλά πάει, πώς το βλέπεις. Τι είναι, τι θες. Εδώ θα είσαι, μη φύγεις. Άμα το βλέπω και κάνει αυτός. Με πιάνει τη ψυχή μου ρε γάμο. Εδώ κοντά θα είσαι, Βικτόρια. Να το Παγιάνο. Έλα εδώ, εδώ κοντά θα είσαι. Τι κάνει ρε Δημήτρη, Να το. Εδώ. Να το κοίτα το. Πόρε. Εσείς που πήρε αμέσως, πόσο καιρό είχε να πάρει. Καλύτερα που κάνει. Έλα εδώ. Βικτόρια, εδώ θα σε βάλω στα μάξι. Αυτό είναι ο Χόβερ. Έπασα μια φορά από μια πλάκα με αυτό το 1300. Ναι. Κάνει σφέτα. Τρελάθηκα. Δεν μπορούσα να το κρατήσω στον αέρα. Ό,τι και να έκανα ή έτσι έκανε ή έτσι έκανε. Μιλάμε για... Δεν έχω ξαναπετάξει τέτοιο αεροπλάνο. Βάζεις τα κουμπιά. Ναι. Αν το σκάσω η προφέλα του φαίνανε πολύ καλή αυτή. Το μισό λες να το κάτσε. Ψήξη έχει εκεί πάνω. Α, καλά.